Γεια σας παιδιά. Είμαστε εδώ πάλι, εμείς οι εξωγήινοι. Δεν πήγε και τόσο καλά, γι' αυτό βγάζουμε κι άλλο σήμερα. Δεν πειράζει. Μήπως πάει καλύτερα, εντάξει, δεν πειράζει όντως. Τώρα θα πάμε στις κοτούλες μας. Τις κοτούλες τις ωραίες. Γρήγορα. Είναι αυγουλάκια. Είναι και εδώ το σκυλάκι. Το έχουμε δει στο πρώτο μας βίντεο αυτό το σκυλάκι. Προσοχή να μην βρούμε κανένα φιδάκι. Βοήθεια. Παιδιά, είναι εδώ ένα σκυλί. Είναι εδώ ένα σκυλί. Να τις κοτούλες μας.